Προσοχή. Δηλώνω ευθαρσώς και ξεκάθαρα. Έχω όπλα θανάτου, όπλα βαρύτητας, όπλα σεισμικά, όπλα που ελέγχουν τα καιρικά φαινόμενα και τα κατευθύνουν εναντίον του αντιπάλου. Magic! Σιωπή. Γιατί Ιακώβουλε παίζεις με τα όπλα? Ποιος? Ο Θεός. Άγιος ο Θεός. Γιατί παίζεις με τα όπλα? Εγώ το έκανα. Ναι. Εγώ το έκανα. Ναι, εσύ. Εγώ το έκανα. Τι είναι αυτά, λέει. Τότε ποιος το έκανε? Έλα, ντε. Αφού ξέρω ότι τα έκανες εσύ, γιατί δεν ομολογείς? Εντάξει, είναι η αλήθεια. Έβγε, παιδί μου. Και τώρα που ομολόγησες, δώσ' μου το πακέτο με τα όπλα. Φέρε, ας το πακέτο, λέει, φέρε. Θες να σου ρίξω κεραυνό? Του λέω, διαστάκωσε, τον πάω μας. Τον πάω πολύ. Θα σου δώσω το πακέτο με τα όπλα, γιατί σου έχω μια αποστολή. Ναι. Πρώτα όμως, θα σου κάνω μερικές ερωτήσεις, να δω τι έχει διαβάσει. Και βεβαίως. Δημοσθένη, παιδί μου, πού βρίσκεται η πύλη για την Κυλιγή? 10 χιλιόμετρα κάτω από αυτή την λευκή πυραμίδα που βρίσκεται στα όρια της ερήμου Τάκλα Μαγκάν στην αυτόνομη κινέζικη επαρχία Xinjiang, ανάμεσα στην Κίνα και την Μογγολία και τη Ρωσία. Σωστό! Μπράβο, παιδί μου. Και τώρα θα σε ρωτήσω ξένες γλώσσες. Ρώσικα, ξέρεις? Σαγιούσα Βέσκη Σασιλιτίδης και Ριτσμπούμπλικ. Έβγε, παιδί μου. Σωστό είναι, Σωστό. Και τώρα, παιδί μου Ιακώβουλε, πάμε στην τρίτη ερώτηση και τελευταία. Το όπλο αυτό εκεί δεξιά μου, τι εκπέμπει? Πυρηνικές εκρήξεις, και αυτές οι πυρηνικές εκρήξεις δημιουργούν την ενέργεια την οποία εκπέμπει στο περιβάλλον. Εκπέμπει ενέργεια φωτεινή, εκπέμπει ενέργεια θερμική, εκπέμπει ενέργεια αόρατη, μικροκύματα, ακτίνες, ισχύ, της Παναγιάς στα μάτια εκπέμπει. Μπράβο, παιδί μου. Και τώρα θα σου αναθέσω την αποστολή. Ναι. Θα πας στην Κυλιγή να φέρεις την δικαιοσύνη. Τι είναι? Τρελάθηκες. Θα σκοτώσεις τον Μέγα Νεφελίμ. Εμένα με κυνηγάνε τα δάνεια, εμένα με κυνηγάνε τα χρέη, τα παιδιά μου πάνε σχολείο, θέλω να πάω φροντιστήρια. Εκλογές, το ένα το άλλο. Εκλογές, τι πράγμα και αυτό. Άσε τις δικαιολογίες. Δεν τολμάς? Εγώ τολμώ. Έβγε, παιδί μου, Δημοσθένη. Ξέρεις πώς να πας στην πύλη? Ανεβαίνεις επάνω, Ναι. προχωράς τώρα προς το διπλανό μέρος, Μπράβο. περνάς μια γέφυρα που συνδέει τα δύο του τμήματα για λόγους ασφαλείας. Θα ήταν λογικό να το έχουν φτιάξει έτσι. Και πας στην κυρίως πύλη. Μπράβο, παιδί μου. Έλα τώρα να σε τηλεμεταφέρω κοντά στο σημείο. Να η πύλη, παιδί μου. Θα μπεις? Θα μπω. Ζέστη. Μουσικό στον υδρότα έγινε εδώ μέσα. Ρε, καλά κοντήσου βάλε. Όπα. Αμάν, τι είναι τώρα, παιδιά? Ποιος είσαι εσύ? Πες αλεύρι, ο Λιακόπουλος σε γυρεύει. Θα σε καταστρέψω τυποτέλειο ανθρωπάκι. Τι έγινε εδώ πέρα τώρα? Τι παριστάνει? Θα σου ρουφήξω την ψυχή. Άκου τον τι λέει τώρα. Θα σου φάω τα αυτιά. Κλείστο. Θα σου βγάλω τα μάτια. Κλείστο είπα. Θα σε ξεκυλιάσω. Νομίζω το παράκανε. Θα σου κόψω το κεφάλι. Φύγε από εδώ πέρα, ρε. Φύγε από εδώ γιατί μην σου βγάλω και Θα σένα. με σκοτώσεις. Αυτό θα κάνω. Μη γελάς. Πούλωστο. Κοίτα με στα μάτια τώρα. Όπως σε κοιτάω. Φιλέ, μην με κοιτάς εμένα έτσι. Ξέρεις τι είμαι εγώ? Λαμόγιο όλου του σύμπαντος. Ο απόλυτος κακός. Ο Σαμαέλ. Ο Σατανάς. Θέλεις να αγριέψω? Αγριεμένο σε θέλω. Τώρα θα αγριέψω. Αγρίεψε. Τα παίρνει στο κρανίο. Αγριεύει. Αμάν. Ο Θεός. Αμήν λέγω ημίν. Παιδί μου, Δημοσθένη. Τώρα θα αναλάβω εγώ. Δείτε πώς θα αρχίσει το πατυρντή με τον τζαμπουκά. Χαμός γίνεται. Χαμός γίνεται αναταραχή. Τρομερά πράγματα. Μπάκα, χαχλάδα, την ουρά. Δεν είναι τίποτα. Ούτε ψίχουλο. Δημοσθένη, παιδί μου. Αυτό ήταν. Τελείωσε. Σε ευχαριστώ που μέσα από τα δόντια των Εφελίμ. Από τα δόντια των Εφελίμ. Δημοσθένη, παιδί μου. Ξέρεις τι είσαι? Πνεύμα ανήσυχο και σκανδαλώδες, σκανδαλιάρικο. Εννοώ τώρα τι είσαι. Ήρωας. Δημοσθένη, παιδί μου. Είσαι έτοιμος για την δεύτερη σου αποστολή? Του χρόνου πάλι και αν. Δηλαδή τελείωσε?
δεν τελείωσε. Θα έχει συνέχεια. Στο επανειδήν λοιπόν, παιδί μου Δημοσθένη. Ρε Άγιε μου, πες κάνε και ρελέησο να σώσει την ψυχούλα μας πάνω στον παράδεισο.